Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εδώ είμαστε 8 λεπτά μετά τις 11. Τρίτο και τελευταίο ζωντανό για απόψε το βράδυ. Βράδυ καθημερινής, βράδυ Πέμπτης. Και είμαστε αντίστροφη μέτρηση για να μπούμε στο 2024. Λίγες ημέρες απομένουν για να αποχαιρετήσουμε το πολύ δύσκολο 2023 που σημαδεύτηκε από συγκλονιστικά τραγικά γεγονότα για την Ελλάδα και τον κόσμο, αλλά και για εμάς εδώ στην Ελλάδα. Τα Τέμπη, ένα συγκλονιστικό συμβάν, ένα δυστύχημα το οποίο δεν θα ξεχαστεί ποτέ και δεν γίνεται να το ξεχάσουμε κιόλας. Οι πλημμύρες, οι φωτιές, απώλειες ανθρώπινων ζώων και δυστυχώς κλείνει το έτος με συγκλονιστικά γεγονότα, με απώλειες ανθρώπινων ζώων, εγκληματικότητα δυστυχώς σε μεγάλο βαθμό, αεροπορικά δυστυχήματα. Δεν υπάρχουν λόγια πραγματικά για αυτή την κατάσταση που συμβαίνει. Δεν ξέρω τι γίνεται. Μακάρι για όσους η πίστη ορθόδοξη μιλά στις καρδιές να βάλει ο Θεός στο χέρι του και μακάρι να έρθουν πιο κοντά οι άνθρωποι στο Χριστό. Ίσως αυτό να είναι η ελπίδα και όπως είπε και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μητράς Καλμηρού, κ. Ιγνάτου, σε ένα κήρυγμα που έκανε τα Χριστούγεννα, προσπαθεί ο σύγχρονος πολιτισμός, το λένε αυτό συνήθως οι άνθρωποι της Εκκλησίας, να βρει λύση αδιέξοδα με τρόπους που δεν τα λύνουν. Τι να πω, δεν ξέρω σε πόσους μπορεί να μιλήσει όλο αυτό. Υπάρχουν πολλές απόψεις, πολλές τάσεις στην ελληνική κοινωνία σήμερα, σεβαστές όλες, αρκεί να μην προσβάλλουν τον άλλο, την προσωπικότητά του, την αξιοπρέπειά του και το τι πρεσβεύει ο καθένας. Το δικαίωμα, εφόσον σέβεται τον διπλανό, της ελευθερίας αποτύπωσης και διατύπωσης άποψης είναι το σημαντικότερο. Χρόνια πολλά και πάλι να πω σε όλους, να είστε καλά και για τα Χριστούγεννα που πέρασαν, αλλά βεβαίως και για τα όσα έρχονται με την πρωτοχρονιά και τα φώτα. Μακάρι να φωτιστούμε και να ανατείλει ένα ελπιδοφόρο 24. Μετά τα όσα είπαμε στα δύο προηγούμενα ζωντανά, είχαν δύο διαφορετικά θέματα. Το πρώτο ήταν για μια ιστορία για εξωγήινους στη Βραζιλία. Το δεύτερο είχε να κάνει με τα παράσημα και τα έκτακτα μέτρα. Πρωτοσέλιδα τώρα, εμείς όπως είπα 2-3 μέρες πριν βάλαμε αυτό το ζωντανό και πέσαμε μέσα. Πρωτοσέλιδα αυτή τη στιγμή σε ενημερωτικά μέσα, η μεγάλη επιστροφή των όσων ζήσαμε ξανά, περιμένουν κορύφωση μετά τις γιορτές. Αλλά οι μη παρασημοφορημένοι φτάνουν πάλι για το σύστημα. Οκ, εντάξει. Ό,τι πούνε, αλλά δεν θα πάρουμε. Να μας κάνουν τη χάρη να ξέρουν ότι εμείς δεν θα πάρουμε. Λοιπόν, τώρα θα πούμε εδώ κάποια πράγματα για τη γεωπολιτική κατάσταση, τα ελληνοτουρκικά και θέματα που σχετίζονται με την Ελληνοορθοδοξία, με τον φίλο μας, τον συνεργάτη, τον εκπαιδευτικό, τον Θάνο τον Αναστασίου, και θα τον καλησπερίσουμε τον Θάνο. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Βασίλη, καλησπέρα, χρόνια πολλά σε όλους τους ακροατές σου. Να πούμε ότι υπάρχουν φωνές που λένε ότι επιβεβαιώνεται μια προφητεία του Αγίου Παϊσίου, η οποία έλεγε όταν δείτε να γίνονται συμφορές στην Ελλάδα και το κράτος να βάζει τρελούς φόρους, ξέρω εγώ, να ξέρετε ότι θα τρέξουν κάποια γεγονότα, όπως λένε πολλοί, και επίσης και άλλα πολλά λέγονται για την προφητεία αυτή του Παϊσίου, έτσι, και για άλλα που είχε πει. Και όπως είπα, όχι μόνο της Εκκλησίας κύκλοι, αλλά και άνθρωποι που ας πούμε ασχολούνται, μπορεί να τον είχαν επισκεφθεί στο παρελθόν, λένε ότι αυτή ειδικά η προφητεία, το όταν δείτε να γίνονται συμφορές στην Ελλάδα και το κράτος να βάζει τρελούς φόρους, τότε θα τρέξουν κάποια πράγματα, ότι εκπληρώνεται. Τι λες? Βασίλη, πολλές προφητείες του Αγίου Παϊσίου έχουν εκπληρωθεί ήδη και πιστεύω ότι θα εκπληρωθούν όλες. Κατά γράμμα όμως. Όχι κατά λέξη, κατά γράμμα. Είχε πει τότε ότι θα έρθει μια εποχή όπου θα επικρατεί σύγχυση και αναταραχή και ότι το κράτος, η πολιτεία θα βάζει έτσι παράλογους και υπέρογους φόρους και ότι θα ψηφίσονται διατάγματα, θα αποσύρονται νόμοι, θα ξαναψηφίζονται άλλοι νόμοι, καινούργιοι. Θα επικρατεί γενικά μια σύγχυση και αναταραχή. Κάπου εκεί πέρα όμως θα έρθει κάτι το οποίο θα ξεκαθαρίσει την κατάσταση. Αυτό έχει πει ο Άγιος. Νομίζω ότι βλέπουμε, παρατηρούμε γύρω μας ότι υπάρχει έτσι μια σύγχυση και μια αναταραχή στην κοινωνία μας αυτή τη στιγμή. Όποιος δεν μπορεί να το διακρίνει, τι να πω, εντάξει. Μάλλον δεν θέλει να το διακρίνει, πιστεύω, Βασίλη. Έχει πει και άλλες προφητείες ο Άγιος, εκτός αυτής. Έχει πει ότι θα σας βάλουν υπέρογους φόρους
στο τέλος δεν θα έρθει να τους πληρώσετε, έχει πει. Και νομίζω ότι τώρα με το καινούργιο φορολογικό νομοσχέδιο θα είναι πολύ έτσι υψηλοί οι φόροι που έρχονται για τον κόσμο. Ήδη όμως βλέπουμε και τις υψηλές τιμές του ρεύματος, που είναι ένα κοινωνικό αγαθό, και του πετρελαίου και του αερίου, υψηλές τιμές, στις οποίες και αυτές τις τιμές σαφώς και υπάρχει και φόρος μέσα. Οπότε έχουν μπει υψηλοί φόροι, θα μπουν και άλλοι, και είχε πει ότι δεν θα προλάβουν όμως να τους εισπράξουν. Ναι. Γιατί θα τους προλάβουν αυτούς τα γεγονότα. Έτσι είχε πει ο Άγιος Παΐσιος. Επίσης είχε πει ότι θα προσπαθήσουν να τα πάρουν όλα, σπίτια, χωράφια, μαγαζιά, αλλά πάλι δεν θα προλάβουν να τα πάρουν. Και επίσης αυτό που λες είχε πει, θα δείτε, λέει, άλλοι θα έχουν καθαρό μισθό και άλλοι θα εξοφλούν χρέη. Έτσι θα γίνουν τα πράγματα. Ναι. Άλλοι θα έχουν καθαρό μισθό και θα εξοφλούν χρέη. Ναι. Δεν τη γνωρίζω αυτή την προφητεία του. Δεν τη γνωρίζω, Βασίλη, δεν ξέρω που. Κάπου θα υπάρξει κάποιο από τα βιβλία του προφανώς το έχει δει. Ναι. Ναι, σαφώς. Άμα υπάρχει γραμμένο ή στο πνευματική αφύπνιση που γράφει Σουρωτή ή στα. Σε αυτό στην πνευματική αφύπνιση λένε ότι αναφέρεται. Με λόγους του γέροντος Παϊσίου. Ναι, εκεί πέρα στα σημεία των καιρών. Ναι, μπορεί να αναφέρεται. Ναι, απλά δεν την έχει πέσει στην προσοχή τη δικιά μου. Εντάξει, είχε πει πάρα πολλά. Είχε πει και για τα ναυτικά μίλια, για τα 12 ναυτικά μίλια, όταν θα αρχίσουν να τα συζητάνε στην τηλεόραση ότι πολύ κοντά είναι ο πόλεμος. Είχε πει ότι όταν ακούσετε να μιλάνε για ειρήνη, από πίσω έρχεται ο πόλεμος. Έτσι είχε πει. Και νομίζω ότι μιλάνε για ειρήνη πάρα πολύ αυτή τη στιγμή με τους γειτονές μας. Είχε πει πάρα πολλά ο συγκεκριμένος ασκητής, ο οποίος χθες έβλεπα μια ταινία με τον, πρώτη φορά την είδα, για τον Άγιο Νεκτάριο. Αυτό με τον Σερβετάλη, δεν το έχω δει, θέλω να το δω, ναι. Ο άνθρωπος του Θεού. Ναι, αυτό πρέπει να το δεις, Βασίλη. Τον Άγιο Νεκτάριο τον είχαν κατασυκοφαντήσει πάρα πολύ, μέσα από την εκκλησία, έξω από την εκκλησία, διάφοροι. Τον συκοφαντούσαν εν χορό. Ξεκίνησε η συκοφαντία του μέσα από την εκκλησία. Γιατί φοβόντουσαν ότι επειδή είχε πάρα πολλά προσώτα θα γινόταν Πατριάρχης Αλεξανδρίας. Και από εκεί ξεκίνησε η κατασυκοφάντησή του. Και πραγματικά ο Άγιος Νεκτάριος, τι να πω, προσευχόταν στο Θεό για τους εχθρούς του. Προσευχόταν στο Θεό για τους εχθρούς του. Ποτέ, και προσευχόταν στο Θεό για να βοηθήσει τους εχθρούς του, αυτούς που τους συκοφαντούσαν. Πιστεύω ότι και ο Άγιος Παΐσιος, εκεί που βρίσκεται, ζητάει από την Παναγία και από τον Χριστό να φωτίσει αυτούς που τον συκοφαντούν. Καταρχάς, ο Άγιος Παΐσιος στους λόγους του, όχι πρώτη εντολή, λέει, του χριστιανού πρέπει να συγχωράει, λέει, τους εχθρούς του. Ναι. Τώρα πόσοι μπορούν να το κάνουν αυτό, δεν ξέρω. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κάνουμε. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να το κάνω. Δεν έχω φτάσει δηλαδή σε τέτοιο επίπεδο. Δεν ξέρω ποτέ αν θα φτάσω κιόλας. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι που ήταν Άγιοι, σαφώς και είχαν φτάσει σε τέτοια υψηλά επίπεδα να μπορούν να συγχωρούν έτσι απλά τους εχθρούς τους, και όχι μόνο να τους συγχωρούν, να προσεύχονται για αυτούς. Να προσεύχονται οι εχθροί τους να σωθούν, να φωτιστούν και να σωθούν. Το μεγαλείο των ανδρών αυτών, των μεγάλων αυτών ασκητών, όπως ο Άγιος Νεκτάριος, ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Πορφύριος, ο Άγιος Ιάκωβος Τσαλίκης, οι νεότεροι Άγιοι, ο Άγιος Λουκάς ο ιατρός, ο σπουδαίος αυτός Ρώσος ιατρός, ο οποίος είχε πάει στα Γκούλαγκ, τον είχαν φυλακίσει επειδή υπήρχε και τότε ένας διωγμός των χριστιανών στη Ρωσία. Λοιπόν, όπως τον διωγμό των χριστιανών που βιώσαμε εμείς τον προηγούμενο καιρό, και ίσως ξαναβιώσουμε πάλι νέο διωγμό. Και αυτός εκεί πέρα όχι μόνο δεν παραπονέθηκε, παραχειρουργούσε κρατουμένους στα Γκούλαγκ στη Σιβηρία και βοηθούσε τους συγκρατούμενους του. Σπουδαίος Άγιος Λουκάς ο ιατρός, ο Ρώσος χειρούργος. Ναι, Βασίλη, πραγματικά έτσι έχει τεράστιο ενδιαφέρον να διαβάζουμε το βίο αυτών των Αγίων ανθρώπων. Και το τι είχαν πει για το λόγο τον εξής, ότι επειδή οι άνθρωποι αυτοί βρισκόντουσαν πάρα πολύ ψηλά πνευματικά, που εμείς
Εντάξει, είναι πάρα πολύ δύσκολο να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Είμαστε πάρα πολύ χαμηλοί στο πνευματικό φάσμα. Αυτοί οι άνθρωποι σαφώς και είχαν πληροφόρηση από ευθείας από την πηγή του φωτός, που δεν είναι άλλη από το Άγιο Πνεύμα. Οπότε όσα βγήκαν από το στόμα αυτών των Αγίων ανθρώπων πρέπει να τα προσέχουμε πάρα πολύ σοβαρά, με τεράστια σοβαρότητα. Όσον αφορά και τις προφητείες, ας πούμε, των Αγίων αυτών. Ναι. Άγιος Πατροκοσμάς, κορυφαίος Άγιος, και αυτός έχει πει πάρα πολλά για αυτά που ζούμε και για αυτά που θα ζήσουμε και για αυτά που έζησαν οι προηγούμενες γενναίες. Είχε προφητεύσει τα πάντα ο Άγιος Πατροκοσμάς, σπουδαίος προφήτης. Οι προφητείες, λένε κάποιοι, ότι βγήκανε, λέγονται για να μην γίνουνε. Εγώ πιστεύω τελικά ότι οι προφητείες λέγονται για να προστατεύσουν τους ταπεινούς. Έτσι πιστεύω εγώ προσωπικά τελικά. Ότι οι προφητείες ελέγχθησαν και βγήκανε για να γίνουνε. Θα γίνουνε, απλά αυτοί που δεν θα κυριεύονται από την αλαζονία τους θα προειδοποιηθούν και θα προστατευτούν. Αυτό πιστεύω εγώ, Βασίλη, ότι συμβαίνει με τις προφητείες. Και οι προφητείες, όπως έχουμε ξαναπεί και σε άλλες εκπομπές, υπήρχαν από την αρχαία Ελλάδα. Οι ιερείς των Δελφών, πολύ ψηλοί πνευματικά, οι Σύμβουλες, πολύ ψηλές πνευματικά, και πάρα πολλοί άλλοι. Με και ο θεόπνευστος φιλόσοφος Σωκράτης είχε προφητεύσει πολλά πράγματα και αυτός. Υπήρχαν, ναι, το προφητικό χάρισμα υπήρχε τουλάχιστον στην Ελλάδα από τα πολύ παλιά χρόνια. Σε κάποιους ανθρώπους πολύ φωτισμένους, καθώς η λέξη Ελλάς σημαίνει η γη, ο λίθος του φωτός ή η γη του φωτός. Είναι πολύ φωτεινό το μέρος, η γη στην οποία πατάμε εμείς. Απλά οι νεοέλληνες δεν γνωρίζουμε που πατάμε. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Ναι. Τώρα, μιας και λέμε για αυτά και έχουμε μιλήσει πολλές φορές και μαζί για τις προφητείες του Αγίου Παϊσίου και όλη αυτή την προφητική παράδοση του Αγίου Όρους και της Ορθοδοξίας, από τον Άγιο Κοσμά τον Ανατολό μέχρι και σύγχρονους γεροντάδες, τον Ιωσήφ τον Παιδινό, για τα γεωπολιτικά, την κόκκινη αρκούδα, τον Αντίχριστο, ξέρω εγώ όλα αυτά. Έκτακτο τώρα, έχουμε σε ύψιστη τιμότητα τον Κινεζικό στρατό, αφού οι Ηνωμένες Πολιτείες ενεργοποιούν πολεμικό αεροδρόμιο στο νησί Τινιάν. Εκτός δηλαδή από τα συγκλονιστικά στην Ουκρανία, τα συγκλονιστικά στη Μέση Ανατολή, Ισραήλ-Παλαιστίνη, έχουμε και αυτό που είναι ένα μέτωπο το οποίο δεν έχει κοπάσει. Είναι σαν να λέμε, σαν ένα δυναμητάκι που σβήνει, αλλά μετά θα ξανανάψει εκεί, Ταϊβάν, Κίνα, ΗΠΑ. Στην Κινέζικη θάλασσα, βέβαια. Εκεί πέρα ένας πολύ ευαίσθητος χώρος για τους Κινέζους. Δεν νομίζω ότι θα μπορέσουν να επιτρέψουν σε Αμερικανούς να κάνουν το παιχνίδι τους έξω από την Κίνα. Πιστεύω ότι και εκεί πέρα είναι πολύ πιθανόν ότι πολύ σύντομα μπορεί να ανάψει και εκεί πέρα μια μεγάλη φωτιά, Βασίλη. Σαφώς επίσης, πριν από λίγο ανακοίνωσε η Χεσμπολάχ ότι είναι έτοιμη για ολοκληρωτικό πόλεμο του Ισραήλ, πράγμα που σημαίνει ότι ο Λίβανος πλέον μπαίνει πολύ δυνατά στο παιχνίδι, το πολεμικό παιχνίδι της Μέσης Ανατολής. Μετά την Παλαιστίνη πάμε για μεγάλη φωτιά στο Λίβανο. Ήδη η Εμένη έχει μπει στο παιχνίδι με τους Χούθι. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι πλησιάζει πολύ η ώρα των μεγάλων προφητιών και του Αγίου Παϊσίου και του Αγίου Πατροκοσμά, αλλά και να μην ξεχνάμε τον Γέροντα Θεόδωρο τον Αγιοφαραγγίτη, αγιασμένη μορφή της Κρήτης, της Λεβεντογένειας Κρήτης, που είχε πει ότι μια Παρασκευή πρωί θα πίνετε τον καφέ σας και ξαφνικά θα ακούσετε ότι χτυπήθηκε το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Από τότε θα ξεκινήσουν όλα. Λίγο πριν, λίγο μετά, θα έχει φύγει από την εξουσία της Τουρκίας ο κύριος Ερντογάν, είχε πει αυτός ο πολύ φωτισμένος, για όσους τον γνώρισαν, κρητικός γέροντας, ο Θεόδωρος Αγιοφαραγγίτης, στα βουνά της Κρήτης. Τι να πούμε, Βασίλη, νομίζω ότι επίσης να μην ξεχνάμε και στο βορρά τον Χαλβά που έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, ότι σαν ένας Χαλβάς θα καταρρεύσει, όπως κρύβεται και διαλύεται ένας Χαλβάς, έτσι θα καταρρεύσει και το κράτος των Σκοπίων. Και ήδη εκεί πέρα υπάρχει μεγάλη πιθανότητα ανάφλεξης και στο Κόσοβο, αλλά και εντός του κράτους των Σκοπίων.
μεταξύ των Σλάβων και των Αλβανών που απαρτίζουν αυτή τη στιγμή την περίφημη Βόρεια Μακεδονία, όπως αναγνωρίστηκε. Το κράτος των Σκοπίων, και εκεί πέρα υπάρχει μια πολύ μεγάλη πιθανότητα ανάφλεξης. Όπως επίσης, Βασίλη, να μην ξεχάσουμε την προφητεία και του γέροντα Ιωσήφ του Βατοπεδινού, περίφημο αυτού σπουδαίου γέροντα το μοναστήρι του Βατοπεδίου, που έλεγε ότι στα έθνη του Βορρά γίνονται όλα στάχτη. Σε μια σπουδαία προφητεία που έχει κάνει, που έχει καταγράψει για όλα αυτά που έρχονται, είχε πει και αυτή την φράση εντός αυτής του κειμένου, του προφητικού κειμένου του, αλλά επίσης και ο Άγιος Παΐσιος που είχε πει ότι αλίμονο κάποια στιγμή εκεί που βρισκόταν προσκυνητές στην Παναγούδα και ξαφνικά γύρισε προς τον ουρανό και είπε αλίμονο στα κράτη του Βορρά. Και τον ρωτήσανε τι γίνεται γέροντα με τα κράτη του Βορρά, θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα, ξέρω εγώ, κάποιους πόλεμους με τους Αμερικανούς κτλ. Όχι, λέει, δεν θα υπάρξει κάτι τέτοιο. Τότε ήταν επί Σοβιετικής Ένωσης ακόμα. Δηλαδή, φαντάσου ότι Λιθουανία, Εστονία, Λετονία, όλα αυτά τα κράτη ήταν εντός της Σοβιετικής Ενώσεως. Και τότε είπε ο Άγιος Παΐσιος ότι όλοι αυτοί θα πάνε με τους Αμερικανούς και οι Ρώσοι θα τους κάψουν. Αυτό είχε πει, και να μην ξεχνάμε ότι πριν από λίγο καιρό η Φιλανδία και η Σουηδία τελικά μπήκαν στο ΝΑΤΟ, και την προηγούμενη εβδομάδα αποφασίστηκε ότι 15 φιλανδικές βάσεις θα περιέλθουν σε αμερικανικά χέρια, αφού πλέον η Φιλανδία είναι κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, θα περιέλθουν σε αμερικανικά χέρια, δηλαδή οι Αμερικανοί θα μπορούν να βάλουν ό,τι όπλο θέλουν στις 15 αυτές φιλανδικές βάσεις. Μιλάμε τώρα για ένα φάσμα μετώπου συνόρων μεταξύ Ρωσίας και Φιλανδίας περί των 1.500 χιλιόμετρων, όπου υπάρχουν αποστάσεις μεταξύ Αγίας Πετρούπολης και φιλανδικών συνόρων στα 80 χιλιόμετρα. Δηλαδή από εδώ μέχρι ο Τύρναβος είναι 90 χιλιόμετρα, πιο κοντά από το Τύρναβο. Από εδώ μέχρι τον Απελώνα, ας πούμε, τη Γιάννουλη. 80 χιλιόμετρα, Βασίλη. Λοιπόν, πολύ κοντά η Αγία Πετρούπολη με τα φιλανδικά σύνορα, άρα και με τις 15 αμερικανικές βάσεις που θα υπάρξουν σύντομα ή υπάρχουν ήδη αυτή τη στιγμή και εξοπλίζονται στη Φιλανδία. Και φτάνουμε λοιπόν να σκεφτούμε τις προφητείες που μιλούσαν για τα έθνη του Βορρά που γίνονται όλα στάχτη. Ναι, γιατί, όπως καταλαβαίνεις, και οι Ρώσοι είναι δύσκολο να δεχθούν ότι θα μπορέσουν να απειληθούν από τόσο κοντά με υπερηχητικούς πυράβλους. Μάλιστα. Τώρα, σε σχέση με τα ελληνοτουρκικά, διότι είμαστε στον απόϊχο τη συνάντηση Ερντογάν με Μητσοτάκη στην Αθήνα και τι ωραία και καλά όλα και υποκλήσεις και τα σχετικά. Όμως σήμερα διάβαζα για το μη επανδρωμένο που σχεδιάζουν οι Τούρκοι, που μάλλον είναι ήδη μια πραγματικότητα, και την ώρα που εμείς κάνουμε κινήσεις υποχωρητικότητα στο Αιγαίο γενικότερα, είχαμε και το συγκλονιστικό βέβαια συμβάν με το ΤΑΒ2, τα πολύ παλιά αυτά αεροθούμενα εκπαιδεύσεως που θα αντικατασταθούν από τα ΤΑΦ6, καιρός ήταν. Όπως πρόβλημα υπάρχει και για τα πυροσβεστικά το καλοκαίρι που έγινε το τραγικό περιστατικό στην Κάριστο με το χαμό των πιλότων, που και αυτά είναι παλιά αεροπλάνα, τα CL-215 κυρίως βέβαια. Έτσι και με τα ΤΑΒ2. Οι Τούρκοι όμως το χαβά τους που λένε, δεν αλλάζει τίποτα στην εξωτερική τους πολιτική. Δυστυχώς το ελληνικό πολιτικό σύστημα, και με σκοπιμότητα και επειδή δεν είναι ικανή η πολιτική, ακολουθεί αυτή την πολιτική, δεν διεκδικούμε ποτέ τίποτα. Ναι. Τι να πω, Βασίλη, νομίζω ότι εμείς θα έπρεπε να διεκδικούμε και όχι οι Τούρκοι. Αλλά σημαίνει το ανάποδο, γιατί στον κόσμο του ανάποδου που ζούμε αυτή τη στιγμή, γιατί ζούμε αυτή τη στιγμή στον κόσμο του ανάποδου, εδώ και καιρό δηλαδή, όχι τώρα, εμείς θα έπρεπε να είμαστε αυτοί που θα έπρεπε να διεκδικούμε. Τα δικά μας παλιά ελληνικά εδάφη, τις παλιές μας πατρίδες, οι οποίες χάθηκαν άδοξα. Τελικά βλέπουμε αυτή τη στιγμή να επιδιώκεται μια αποστατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου, καθότι οι Τούρκοι δεν έχουν ξεχάσει αυτό που είχαν πει, ότι θα έρθουν νύχτα. Θέλουν να έρθουν νύχτα και θα έρθουν νύχτα. Είναι προφητευμένα όλα αυτά και θα γίνουν. Απλά θέλουν όταν θα έρθουν να είναι
ξεκάθαρο, έτσι, να είναι καθαρό το τοπίο, να μην υπάρχει παραμικρή αντίσταση, ό,τι έγινε και στην Κύπρο δηλαδή. Με τον τρόπο δηλαδή που παραδόθηκε το 1 τρίτο της Κύπρου, η Βόρεια Κύπρος, στους Τούρκους, έτσι θέλουν να τους παραδοθεί και η Δυτική Θράκη και κάποια νησιά του Αιγαίου Πελάγους και ίσως και η Ανατολική Κρήτη. Καθότι μην ξεχνάμε τις προφητείες της Γερόντισσας Γαλακτείας, πολύ φωτισμένη Γερόντισσα, που είχε πει ότι οι Τούρκοι θα αποβιβαστούν στον Καλό Λιμένα και σε κάποια άλλα σημεία εκεί πέρα στο νομό Λασιθίου και νομό Ηρακλείου, αν θυμάμαι καλά, νότια και νοτιοανατολικά, όπου για 3 μέρες θα πέσει μια ομίχλη περίεργη και θα γίνονται διάφορα άσχημα πράγματα εκεί στην Κρήτη. Βέβαια μετά δεν θα μείνει ούτε ένας ζωντανός από αυτούς που αποβιβάστηκαν, αλλά θα έχει γίνει μια ζημιά μεγάλη για 3 μέρες. Αυτό είχε πει η Γερόντισσα Γαλακτεία, το είχε επιβεβαιώσει και ο γέροντας Θεόδωρος ο Γεωφαραγγίτης αυτό. Όλοι αυτοί οι φωτισμένοι άνθρωποι, οι οποίοι είχαμε την τύχη να ζήσουν ανάμεσά μας και να μας προειδοποιήσουν για τα μελούμενα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να προστατευτούμε. Και όχι να φοβηθούμε, ούτε να αγχωθούμε, αλλά να προστατευτούμε. Γι' αυτό ήρθαν αυτοί, γι' αυτό τους έστειλε ο Θεός αυτούς τους ανθρώπους, Βασίλη. Μάλιστα. Τώρα, σε σχέση με αυτό το έργο που είπες για τον Άγιο Νεκτάριο, δείχνει στο τέλος, αν δεν κάνω λάθος, θαύματα που έκανε. Και το μεγάλο ερώτημα είναι πώς μπόρεσαν αυτοί οι άνθρωποι, για όσους τα δέχονται αυτά, γιατί ας πούμε έχουμε κάποιες προσωπικότητες στη διανόηση της Αθήνας, πρωτοκλασσάτους που βγαίνουν και στα κανάλια, να μην πω ονόματα, που λένε τώρα ότι είπε, ας πούμε, ένας τώρα τελευταία, ο οποίος είναι γνωστός, έχει κανένα 2 χρόνια που λέει πράγματα και για τη σειρά του Αγίου Παϊσίου, με ένα πολύ γνωστό πρόσωπο, ο οποίος είπε ότι ήταν ένας καλοκάγαθος γέροντας ο Παΐσιος, αλλά λέει τώρα πρέπει να ήταν σε διαταραχή, γιατί λέει ότι έλεγε ότι συνομιλούσε με σαύρες. Αυτό έχει να κάνει με μια ιστορία που λένε ότι ο Παΐσιος απευθύνθηκε σε μια σαύρα όταν ήταν κάποιοι φοιτητές κοντά του και είπε ποια είναι η αλήθεια, και είπε η σαύρα ότι μόνο ο Θεός υπάρχει και το Άγιο Πνεύμα και αυτά, πατήρια ως Άγιο Πνεύμα. Και αυτός ο γνωστός πολύ στην Αθήνα που έχει ασχοληθεί και με την πολιτική, είπε ότι ήταν καλοκάγαθος γέροντας, αλλά λέει τώρα ήταν σε διαταραχή. Δεν έγινε αυτό με τη σαύρα έτσι όπως την περιγράφουν. Έγινε κάτι άλλο όμως εκεί στην Παναγούδα. Ένας προσωπικός μου φίλος ήταν κοντά στον Άγιο Παΐσιο και μια μέρα εμφανίστηκε μια οχιά πίσω από τον Άγιο. Και ο φίλος μου πήρε ένα παλούκι και πήγε να χτυπήσει το φίδι. Ο Άγιος μόλις είδε το παλούκι, του λέει: «Ας το κάτω μας το παλούκι», του λέει. «Είναι φίλη μου», λέει αυτή. «Μην την πειράζεις». Λέει: «Τι λες γέροντα», λέει, «η οχιά θα σε τσιμπήσει», του λέει. Τη φωνάζει, γυρίζει την οχιά και της λέει: «Έλα εδώ εσύ, Μάρη», τη λέει. «Τρόμαξες», λέει, το φίλο μου, εδώ πέρα, λέει. Κάνε 3 μετάνοιες μπροστά του και πήγαινε αμέσως στην τρύπα σου. Η οχιά πράγματι πήγε κάτσε μπροστά στο φίλο μου και ανασήκωσε το κεφάλι 3 φορές. Και μετά σηκώθηκε και έφυγε. Δηλαδή, σε ποιον να τα πεις αυτά τώρα, ας πούμε. Είχε φτάσει σε τέτοιο σημείο να μπορεί να δίνει εντολές, τι να πω τώρα, σε οχιές, σε λύκους, σε όλα τα ζωντανά της φύσης γύρω του. Γιατί, εντάξει, του είχε παραπορηθεί αυτή η εξουσία από τον Θεό. Επειδή είχε φτάσει σε πολύ ψηλά επίπεδα ταπεινότητας. Γι' αυτό. Όλο το μυστικό είναι η ταπεινότητα, Βασίλη. Εμείς δυστυχώς έχουμε έπαρση άνθρωποι που ζούμε έξω εδώ πέρα στις πόλεις. Κάποιοι τώρα, ίσως, αν θυμάσαι, Βασίλη, εμείς στο Βόλο δεν ήμασταν τυχεροί, είχαμε έναν, για μένα, αγιασμένο κοσμοκαλόγερο, το Φώτη. Ο Φώτης. Το Φώτη. Ο οποίος ο Φώτης έμενε μετά, ήταν ένας εξαιρετικός υποδηματοποιός, φοβερός τεχνίτης, πέρασε μια ερωτική απογοήτευση, συγκλονίστηκε, πήγε σε μια σπηλιά στη Γορίτσα, όπου εκεί τον είχα ρωτήσει κάποια στιγμή, λέω τι είδες εκεί μέσα, μου λέει είδα πάρα πολλά, δεν μου είπε όμως άλλα. Και μετά, όπως θυμάσαι, του είχαν δώσει ένα κτήμα εκεί, μια καλύβα κάπου στο Φυτόκο κοντά, όπου καλλιεργούσε εκεί ο άνθρωπος. Και κάθε πρωί ήταν κάτω, στο Βόλο, στο κέντρο με τα πόδια, όπου άλλοι τον περνούσαν για ζητιάνο και του δίναν χρήματα και αυτός αμέσως τα χρήματα τα έδινε σε μαγαζάτορες, αριστερά-δεξιά ή σε κάποιους που πραγματικά είχαν ανάγκη. Ναι. Δεν κρατούσε καθόλου χρήματα πάνω του.
Συγκλονιστικός ο Φώτης. Του δίνανε κανένα σάντουιτς να φάει και αυτός το έδινε αλλού και να το φάει άλλος. Δεν το έτρωγε ο ίδιος, έτρωγε πολύ λίγο, ας πούμε. Αγιασμένη μορφή. Εμείς ήμασταν τυχεροί εδώ στο Βόλο που γνωρίσαμε το Φώτη. Κάπως έτσι ήταν και φαντάζομαι αυτοί οι ασκητές που ζούσαν στο Άγιο Όρος είτε σε κάποια άλλα βουνά, όπου ερχόντουσαν σε μια επαφή με τον κόσμο, αλλά όχι, ας πούμε, το να κατοικούν μέσα στις πόλεις. Απλά είχαν φτάσει σε πολύ ψηλά επίπεδα ταπεινότητας. Δηλαδή, είδαμε τώρα, ας πούμε, στην ταινία με τον Άγιο Νεκτάριο, ότι κάποια στιγμή, ενώ αυτός θα μπορούσε να είναι ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας, έφυγε, δέχτηκε να φύγει να πάει στην Ελλάδα, εκδιώχθηκε αδίκως, όπου στον Πειράτο κατέβηκε, βρήκε έναν άνθρωπο που ήταν Ζητιάνος και δεν είχε παπούτσια, κάθισε δίπλα του και του έβγαλε τα παπούτσια, του τα έδωσε και του λέει: Κοίταξε να δεις, εγώ θα βρω, λέει, εγώ στο σπίτι μου, λέει, ένα ζευγάρι. Κράτατε εσύ αυτά. Δηλαδή, τρομερό. Φαντάσου, δηλαδή, Βασίλη, αυτοί οι άνθρωποι σε τι επίπεδα ταπεινότητας είχαν φτάσει. Γι' αυτό και τους ανήψωσε μετά ο Θεός. Αυτό είναι το μυστικό. Μάλιστα, τώρα ξέρεις, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος στην εποχή μας. Έχουν αλλάξει πολύ τα πράγματα σε σχέση με το παρελθόν. Που έχει μια εντελώς διαφορετική άποψη για όλα αυτά. Και μάλιστα και στο χώρο τώρα της έρευνας υπάρχουν πολλοί οι οποίοι ασπάζονται πιο πολύ τα αρχαιοελληνικά ιδεώδη. Και λένε ότι δεν υπήρξε ο Χριστός καν, πολλοί, όχι όλοι. Μιλάνε για τον Απολώνιο, ότι ανέα, ξέρω εγώ, από εδώ από εκεί. Είμαστε σε μια εποχή που επικρατούν πολλές τάσεις σε σχέση με τα θέματα της ψυχής, του ιδεολογικού ή θρησκευτικού, πιστεύω. Τέλος πάντων, επικρατεί μια σύγχυση γενικότερα. Ο καθένας είναι ελεύθερος να πιστεύει ό,τι θέλει και να κρατά ό,τι θέλει για τον εαυτό του, δεν το συζητάμε. Και έτσι πρέπει να είναι. Αλλά όπως είπα και πριν, στο έργο, επειδή θέλω να το δω κι εγώ, δείχνει ότι μπορούσε να επιτελεί θαύματα, έτσι, όπως όλοι αυτοί. Και ο Άγιος Παΐσιος, λένε μέχρι και σήμερα. Να πω μια ιστορία. Πήγα πριν από 2 μήνες περίπου να κάνω ρεπορτάζ εδώ στο Ριζόμυλο, στα χωριά που πλημμύρισαν έξω από το Βόλο. Και μας πήρε ένας αγρότης από εκεί, νέος σε ηλικία, και είχε μια φωτογραφία του Παϊσίου, μια εικονίτσα, και του Παπαΐσιος, λέω. Μου λέει: Ναι, τι να σου πω, εγώ ήμουν άθεος, μου λέει αυτός. Δεν είχα καμιά σχέση και μου έτυχε κάτι όταν πήγα στη Σουρωτή στον τάφο του Παϊσίου. Και συνέβη κάτι, λέει, που με έκανε να αλλάξω τελείως. Λέει: Έχω αλλάξει τελείως. Δηλαδή, πήγανε για να πάρουν χώμα, μου διηγήθηκε, από τον τάφο του Παϊσίου και δεν μπόρεσαν να πάρουν. Και όταν γύρισαν μέσα στο αυτοκίνητο και απομακρύνθηκαν από τη Θεσσαλονίκη, κάπου σε ένα καπέλο που είχαν στα χέρια η γυναίκα του ως συνοδηγός στο αυτοκίνητο, είχε χώμα, λέει. Το καπελάκι του γιού της που είχε ξαφνικά είχε χώμα μέσα. Και από τότε το έχουμε βάλει, λέει, σε μια γωνιά στο σπίτι. Και το θεώρησα, λέει, αυτό εγώ κάτι που δεν ήταν τυχαίο και μου έλεγε ότι εγώ δεν είχα καμιά σχέση, λέει, με τη θρησκεία. Δεν πατούσα, λέει, καν στην εκκλησία, μου έλεγε αυτός. Σου λέω πριν 2 μήνες, τώρα ένας αγρότης είχε από την περιοχή, άσχετος, δεν είχε καμιά σχέση με παπάδες και τέτοια πράγματα. Είναι λίγο περίεργο. Κοίταξε να δεις, Βασίλη, σε αυτούς τους ανθρώπους θα αποκαλυφθεί ο Θεός. Στους αγρότες, στους οικοδόμους, στους ψαράδες, και είχε απόστολοι που είχε ο Χριστός μαζί του, τέτοιοι ήταν. Δεν πήγε να πάρει κανένα πλούσιο, τον κάνει απόστολο. Λοιπόν, γιατί αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δένονται πάρα πολύ με την ύλη, δυστυχώς έχουν δυσκολία μετά στην πρόσβαση στο πνεύμα. Στο να ανεβάσουν το πνεύμα τους. Πολύ σπάνιες εξαιρέσεις ανθρώπων, αγρότες, που ενώ είχαν πάρα πολλά χρήματα, ταυτόχρονα κατάφεραν να ανυψώσουν και το πνεύμα τους. Διότι ο άνθρωπος που του γίνεται αιμονή το να βγάλει λεφτά και άλλα λεφτά και άλλα λεφτά, γίνεται αυτοσκοπός μετά στη ζωή του αυτό και εγκλωβίζεται εκεί πέρα, στην ύλη. Οπότε δυσκολεύεται πάρα πολύ μετά να ανυψώσει το πνεύμα του. Αυτοί τώρα οι Άγιοι ασκητές δεν έχουν το πρόβλημα. Αυτό που μου είπες τώρα για τα θαύματα, έχουν γίνει θαύματα από τον Άγιο Παΐσιο σε προσωπικούς μου φίλους. Σε παλιό μαθητή, το είχαμε αναφέρει στην εκπομπή σου, σε παλιό μαθητή, ο οποίος τώρα είναι ασχολείται με τις πολεμικές τέχνες και ασχολείται ακόμη. Σε φίλους μου άλλους έχουν γίνει θαύματα. Έχουν θεραπευθεί από τον Άγιο. Επίσης, στην ταινία με τον Άγιο Νεκτάριο, το πρώτο θαύμα του Αγίου Νεκταρίου έγινε όταν ήταν στο κρεβάτι του πόνου,
με καρκίνο στο προστάτη κτλ. Λίγο πριν πεθάνει. Και έπαιζε ο Μίκι Ρούρκ, νομίζω, αυτό που τον έκανε καλά. Έπαιζε ο Μίκι Ρούρκ, έναν παράλυτο, ο οποίος είχε πέσει εκεί στην Αίγυπτο από ένα γκρεμό και έμεινε σε ολική παραλυσία. Έπεσε. Και μάλιστα ο Μίκι Ρούρκ, μεταξύ των πολλών από το Hollywood, ήρθε στην Ελλάδα, πήγε στον Παρθενώνα, έχει δηλώσει συγκλονισμένος από το αρχαίο ελληνικό πνεύμα και παράλληλα δήλωσε συγκλονισμένος από τα όσα βίωσε και εισέπραξε σε αυτή την ταινία για τον Άγιο Νεκτάριο. Και ο ίδιος ο Μίκι Ρούρκ είπε ότι τόσα χρόνια ζούσα, λέει, στο σκοτάδι, κάπως έτσι το είχε πει, όταν υπάρχει, λέει, αυτή η δύναμη, λέει, της Ορθοδοξίας. Υπάρχουν και άλλοι στο Hollywood. Όπως ένας νεαρότερος ηθοποιός, όχι τόσο γνωστός πρώτης αιχμής γραμμής, αλλά είναι και αυτός γνωστός και είχε πάει στο Άγιο Όρος και είχε πάθει πλάκα και λέει από εδώ και πέρα, λέει, θα γίνει Ορθόδοξος. Και ο Μίκι Ρούρκ έχει γίνει Ορθόδοξος και ο Κιάνου Ρίβς έχει πολλά χρόνια που έχει γίνει Ορθόδοξος, που έπαιζε στο Matrix. Και ο Ζεράρ Ντεπαρδιέ έχει γίνει Ορθόδοξος. Πολύ μεγάλη ηθοποιοί και μάλιστα άνθρωποι που, όπως ο Μίκι Ρούρκ, που είχε παίξει 9,5 εβδομάδες και γενικά έπαιζε ταινίες που ήταν λίγο έτσι περίεργες και η ζωή του ήταν περίεργη. Ξαφνικά τρώνε ένα φλάς, ας πούμε, αυτοί οι άνθρωποι και επιστρέφουν απότομα σε ένα άλλο μονοπάτι. Χαλ Χόγκαν, ναι, επίσης. Ναι. Και ο Χαλ Χόγκαν και ο Άλις Κούπερ. Και ο Άλις Κούπερ. Και πάρα πολλοί άλλοι, πάρα πολλοί. Και ο Άρης Σερβετάλης που έπαιζε τον Άγιο Νεκτάριο στην ταινία, ο οποίος ο Σερβετάλης ήταν άθεος, αναρχικός κτλ. Όχι ότι έχουμε θέμα με τους αναρχικούς. Άλλωστε ο πρώτος αναρχικός, ο μεγάλος αναρχικός της ιστορίας ήταν ο Χριστός, που πήγε να στο κατεστημένο. Άρα και εμείς άναρχοι είμαστε. Αλλά ήταν εντελώς μακριά από το Θεό Σερβετάλης και ξαφνικά κάτι συνέβη στη ζωή του και τώρα βλέπουμε ότι έπαιξε τον Άγιο Νεκτάριο. Έχει πρωταγωνιστήσει και σε μια άλλη σειρά που έκανε τον Καλόγερο, σε μια κυπριακή σειρά, το Μπλε λεγόταν αυτή η σειρά, και πραγματικά έχει αφομοιώσει τόσο πολύ έντονα το ρόλο του ως ιερέας ή ως Καλόγερος, που το βιώνει δηλαδή πάρα πολύ έντονα, φαίνεται. Ένας εξαιρετικός τοπιός Σερβετάλης και εξαιρετικός άνθρωπος, φωτισμένος. Αντιστάθηκε και στην υγειονομική περιπέτεια που περάσαμε. Η στάση του ήταν πάρα πολύ εξαιρετική. Ναι, όντως. Εντάξει, πραγματικά δηλαδή άνθρωποι που άξιζε σεβασμού. Μάλιστα. Ναι, αυτά, Βασίλη. Μάλιστα, λοιπόν, να ολοκληρώσουμε. Θα σας ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά, εύχομαι. Εγώ να πω κάτι για τους φίλους αστυνομικούς, που δυστυχώς χάθηκαν 3 αστυνομικοί την τελευταία εβδομάδα, έτσι πολύ άδικα και πολύ προώρα. Ας μελετήσουν εκεί στην αστυνομία και στο λιμενικό, αλλά και στην αστυνομία να μελετήσουν για ποιο λόγο ο Άγιος Αρτέμιος, όπως με πληροφόρησαν πριν από 20 μέρες, έχει έτσι αποσύρει προς το παρόν την προστασία του στην αστυνομία. Έτσι πληροφορήθηκα, Βασίλη, από πολύ ψηλή κλιματική πηγή. Μάλιστα. Ο Άγιος Αρτέμιος ως προστάτης της αστυνομίας αυτή τη στιγμή δεν είναι προστάτης της αστυνομίας για ένα διάστημα. Δεν ξέρω αν θα επανέλθει. Και βλέπουμε ότι γίνονται πολλά πράγματα τα οποία, όπως το χθεσινό συμβάν, δηλαδή σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα 3 θάνατοι αστυνομικών. Μετά είδαμε την ιστορία με τον πιλότο. Κοίτα, καλό είναι πάντως οι ηγεσίες στρατού, σωμάτων ασφαλείας, γενικότερα, να επαναστοχαστούν και να επαναπροσδιορίσουν το ρόλο τους στην κοινωνία. Βέβαια, βέβαια. Αυτό και να μην είναι μόνο διαχειριστές κι αυτοί. Κάποια φορά να ψώνουν και λίγο τη φωνή τους στην εξουσία. Είσαι μέσα στο μυαλό μου, Βασίλη, ακριβώς εκεί ήθελα. Δεν μπορεί η ανώτατη στρατηγική και γενικότερα όταν αποστρατεύονται να γράφουν πύρινα άρθρα μετά τι να το κάνω. Όταν βλέπουν το παράλογο οφείλουν να αντιδρούν και όταν είναι στο στράτευμα. Τι θα τους κάνουν, θα τους κάνουν δηλαδή τι. Πολύ σωστά, Βασίλη, και πραγματικά... Όπως και στην αστυνομία το ίδιο. Ναι, ναι, φυσικά και... Δηλαδή οι αστυνομικοί ποιο ρόλο έχουν όταν τον έχουν. Μεταξύ των πολλών καλών που κάνουν είναι να πηγαίνουν κάποιοι και να βγάζουν γιαγιούλες από πληστηριασμούς έξω από τα σπίτια.
Βέβαια, με αμαία παιδιά, με παιδιά αμαία τώρα. Ή γενικότερα να παρατάσσω ότι τα μάτα απέναντι στους συνταξιούχους ή στους χαμηλόμισθους που κάνουν μια πορεία, μια συγκέντρωση. Βέβαια, βέβαια. Ή απέναντι στους μη παρασημοφορημένους υγειονομικούς. Θα πρέπει να επαναπροσδιορίσουν κάποιες καταστάσεις και αυτοί. Που έχουν και αυτοί πολλά προβλήματα αντίστοιχα όμως, όπως με το θέμα των γηπέδων και τα συνδικά, και καλά κάνουν και τα λένε οι συνδικαλιστικοί τους φορείς. Δεν είναι δουλειά της αστυνομίας κάθε 3 και λίγο στα γήπεδα να προστατεύει τον κάθε έναν που είναι παλαβός, ξέρω εγώ. Όπως και άλλα επίσης. Και είναι ο ήρωας της διπλανής πόρτας σε πολλές περιπτώσεις ο Έλληνας αστυνομικός. Και οφείλουμε να του βγάζουμε το καπέλο. Αλλά θα πρέπει οι ηγεσίες κυρίως οι ηγεσίες, και πολλοί αστυνομικοί παράδειγμα, αλλά και στρατιωτικοί, να επαναπροσδιορίσουν και αυτοί το ρόλο τους. Και οι δημοσιογράφοι πρωτίστως, που είναι του συναφιού μου. Αυτοί και αν θα πρέπει. Αυτοί έχουν χάσει τελείως το ρόλο τους. Και όπως είχε πει και ο Νέστορας της ελληνικής δημοσιογραφίας, ο Τριανταφυλόπουλος, στον Αναούτογλου πριν λίγα χρόνια, δεν υπάρχει δημοσιογραφία στην Ελλάδα, μόνο ότι υπαγορεύσουν οι Βρυξέλλες. Δηλαδή, καλύτερα δεν θα μπορούσε να το αποτυπώσει κάποιος από αυτό που είπε ο Τριανταφυλόπουλος. Ναι, έχει απόλυτο δίκιο ο Τριανταφυλόπουλος όταν το είπε, Βασίλη. Έχει και εσύ απόλυτο δίκιο σε όσα είπες πριν από λίγο. Εκεί ήθελα να φτάσω κι εγώ, στο ότι πρέπει να προσδιοριστεί ο ρόλος τους. Διότι αρχίζουν και χάνουν τη θεία προστασία, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για αυτά που έρχονται. Γιατί το 2024 να είναι βέβαιοι όλοι ότι δεν θα πλήξουμε. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον έτος το 2024. Ίσως είναι το πιο ενδιαφέρον έτος μέχρι τώρα στη ζωή μας, το 2024. Οπότε θα πρέπει λίγο να επαναπροσδιορίσουν όλοι τον αξιακό. Βασικά και η Εκκλησία πρέπει να επαναπροσδιορίσει. Η Εκκλησία ειδικότερα, η δημοσιογραφία, οι γιατροί πρέπει. Βασικά το σύνολο της κοινωνίας θα πρέπει να επαναπροσδιορίσουν το ρόλο τους. Βέβαια. Και ειδικότερα με αυτά που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικό. Αλλά δυστυχώς εμείς τα λέμε τώρα εδώ πέρα, τα λένε και άλλοι λίγοι, αλλά δεν ιδρώνεται αυτή κανενός, δυστυχώς. Θα αναγκαστούν να ιδρώσουν πολλά άθια, Βασίλη, διότι τα γεγονότα, η ταχύτητα εξέλιξη των γεγονότων θα είναι ηλικιώδης. Οπότε θα αναγκαστούν, θέλουν δεν θέλουν, να ιδρώσουν πολλά άθια. Και από τους απλούς να είναι. Έτσι πρέπει να είναι για να ξυπνήσουμε. Γιατί αλλιώς κοιμόμαστε στον ύπνο του δικαίου. Απολαμβάνουμε όλοι μας τον ύπνο του δικαίου μας. Και πραγματικά, Βασίλη, είναι πάρα πολύ σημαντικό να θυμούνται όλοι, ένστολοι και εμείς, ότι δεν αρκεί μόνο κάποιος να μην πράττει το κακό. Δεν αρκεί μόνο αυτό. Διότι ο σκοπών δοκεί συνενεί. Θα πρέπει να υπάρχει αντίσταση στο κακό και στο λάθος. Σε τέτοιες εποχές, σε αυτή η εποχή που ζούμε. Θα πρέπει να υπάρχει αντίσταση. Μα καταρχάς αυτό περί της αντιστάσεως. Αν κανείς διαβάσει το βίο των Αγίων και προσωπικότητων σημαντικών, πέρα από τις διαφωνίες ορθόδοξοι, δωδεκαθεϊστές ή θειασότες του αρχαίου ελληνικού ιδεώδους, ξέρω εγώ και πώς θα το πούμε. Οι μεγάλες μορφές πάντοτε και στην αρχαία Ελλάδα, οι διανοούμενοι αλλά και οι Άγιοι, ας πούμε, σήμερα στην Ορθοδοξία, ήταν και ρεαλιστές και απόλυτα κατατοπισμένοι επί της πραγματικότητας, και εκεί όπου έβλεπαν αδικία κοιτούσαν να την πατάξουν και να την αναδείξουν. Δηλαδή υπάρχει διάκριση ανάμεσα στο θέμα της συγχωρήσεως που είπαμε πριν, σε σχέση με το θέμα της αναδείξεως των κακών κειμένων κάθε φορά και της προσπάθειας, παρά το ότι ελπίζεις και στο Θεό όμως, αλλά και της προσπάθειας που περνά από το συν Αθηνά και χειρακίνη, δηλαδή και ο άνθρωπος να έχει το ρόλο του να αντιπαρατεθεί, να αντιπαραβάλει το καλό στο κακό σε αυτόν τον κόσμο. Και ήταν ρεαλιστές οι μεγάλοι Άγιοι και επίσης, όπως είπαμε, τα έδιγαν τα κακοσκήμενα και κοντραρίστηκαν και γι' αυτό πολλοί αγιάσαν κιόλας. Πάρε παράδειγμα τον Άγιο Γιώργιο, τον Άγιο Δημήτριο που είναι από τους κορυφαίους. Αν ήταν δηλαδή με το πνεύμα της εποχής, θα έπρεπε να πει ο Άγιος Γιώργος, έλα μωρέ τώρα, ξέρω εγώ. Αφού δεν θα έχω δουλειά, να κάτσα να κάνω το παράσημο, ξέρω εγώ. Ναι, έτσι ακριβώς. Τελικά
κάποιοι βιάστηκαν να παρασημοφορηθούν για να μην χάσουν τη δουλειά τους, αλλά τελικά χάνουν τη ζωή τους τώρα, όχι τη δουλειά τους. Χάνουν και τη δουλειά τους φυσικά, γιατί όταν χάνεις τη ζωή σου, χάνεις και τη δουλειά σου. Οπότε πάλι δεν μπορείς να θρέψεις τα παιδιά σου. Δηλαδή, καλό είναι να βλέπουμε τα πράγματα λίγο έτσι πιο μακροπρόθεσμα και όχι μέχρι εκεί που Πάντως υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με τους ταγούς. Όντως δηλαδή, πού είναι οι πανεπιστημιακοί στην εποχή μας, πού είναι οι διανοούμενοι, πού είναι η εκκλησία, πού είναι να βγουν να μιλήσουν για τα θέσφατα, για τις αξίες τα ιδανικά αυτού του έθνους και να μιλήσουν για αλήθειες και να πούν αλήθειες. Πώς ήταν ο Χριστόδουλος, πώς ήταν ο Παπαδόπουλος στην Κύπρο με το σχέδιο Ανάν. Βέβαια. Μεγάλη πού είναι οι μεγάλες πολιτικές μορφές. Δηλαδή αυτοί που έχουμε στην πολιτική είναι για τα πανηγύρια όλοι. Καταρχάς οι περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν δουλέψει ποτέ. Δεν γνωρίζουν από βιοπάλι και τα σχετικά. Όλοι αυτοί είναι ζάμπλουτοι όλοι. Οι αρχηγοί των κομμάτων, ας πούμε, οι περισσότεροι, όχι όλοι, ή κυρίως των πρωτοκλασσάτων. Βάλε τώρα Ανδρουλάκη, Μητσοτάκη, Κασελάκη. Ποιος από αυτούς έχει κάνει βαρύ μεροκάματο για χρόνια τουλάχιστον? Για να μην πω κάτι πιο σκληρό. Κανένας. Δηλαδή, πού είναι η φυσιογνωμία στην Ελλάδα, πού είναι οι διανοούμενοι να βγουν να πούν αλήθειες χωρίς να υπολογίζουν κόστος? Δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτή η εποχή είναι απίστευτη, δηλαδή. Δεν ξέρω τι να πω. Τίποτα, Βασίλη. Ο Άγιος Παΐσιος μιλούσε για ένα μεγάλο τράνταγμα που θα έρθει ξαφνικά και το οποίο θα συγκλονίσει όλα τα έθνη. Ένα μεγάλο τράνταγμα. Ράβουν ποδίτσες στις πλάες. Το οποίο θα αλλάξει άρδιν τα πάντα. Τα πάντα όμως. Όχι εδώ στην Ελλάδα μόνο, σε όλο τον κόσμο. Γιατί παντού υπάρχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Στη Γερμανία προχθές η εισαγγελέας αθώωσε 8, αν δεν απατώμε, παράτυπους μετανάστες που βίασαν ένα 12χρονο κορίτσι, 11χρονο δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν, και τους αθώωσε η εισαγγελέας. Η Γερμανία εισαγγελέας. Αυτό ξέρεις σημαίνει, Βασίλη? Ότι να περιμένουν νέα πολλά στη Γερμανία. Γιατί υπάρχει μεγάλος αναβρασμός και εκεί, μαθαίνω, στη Γερμανία. Θα περιμένουν νέα πολλά στη Γερμανία. Όταν η αδικία ξεχυλίζει, τότε έρχεται η ώρα του Θεού, Βασίλη. Τότε έρχεται η ώρα της οργής του. Οπότε τα πράγματα αλλάζουν εκεί πέρα. Εκεί δεν υπάρχουν μεταγείινες εξουσίες. Εκεί τα πράγματα αλλάζουν. Γι' αυτό πρέπει να το σκεφτούν καλά όλοι. Εγώ πάντως δεν μπορώ να καταλάβω. Να εξοργήσει το Θεό. Δεν πρέπει υπάρχει. Να καταλάβουν ότι έχουμε όλοι μας εξοργήσει το Θεό. Πρέπει να το καταλάβουν όλοι αυτό. Και να σκεφτεί ο καθένας να βρεθεί στην αίθουσα του θρόνου του, τώρα μέρες που είναι, που κλείνει το έτος, μαζί με τους αυλικούς του, το νου και την καρδιά, και να αποφασίσει ο καθένας από εμάς ποιο θέλει να είναι το στίγμα του σε αυτή τη ζωή. Ναι. Αν εξαιρέσεις λίγες φωνές στην πολιτική που δεν είναι σε θέσεις εξουσίας, που λένε κάποιες αλήθειες, δεν θα πω τώρα ονόματα, γενικότερα υπάρχει πρόβλημα, γιατί δεν υπάρχουν άνθρωποι που να είναι χαρισματικοί στο να εμπνεύσουν ένα λαό και να αναγνωριστούν ως λίγο πιο πάνω από τη μάζα, ας πούμε, μέσα σε εισαγωγικά λέω μάζα, όχι κακοπροαίρετα, δηλαδή να μην είναι μια ομίγυρη, μια παρέα ασήμων ανθρώπων που, εντάξει, δηλαδή δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή φυσιογνωμίες να βγουν, να έχουν, ρε παιδί μου, ένα image, να έχουν έναν αέρα που λέμε, ξέρω εγώ, και να πούν τα πράγματα με το όνομά τους. Να βγουν μια μέρα και να πούνε, σταματήστε πλέον να βομβαρδίζετε τον Έλληνα από το πρωί μέχρι το βράδυ με βλακίες, στα δελτία, στα πρωινάδικα. Να πούν την αλήθεια για τις ξαφνικές περιπτώσεις που πάνε στον Άγιο Πέτρο πολύ το τελευταίο διάστημα. Να πούν την αλήθεια για την κατάσταση στις ενόπλες δυνάμεις, στην αστυνομία, τα προβλήματα. Για τα εθνικά θέματα να μιλήσουν. Να πούν αλήθειες, να εμπνεύσουν. Και να πούν και όχι. Να πούν ότι πρέπει να πούμε και κάποια όχι. Σε κέντρα εξουσίας,
σε συνθήκες που τελικά δεν κάνουν καλό, να πούν κάποια όχι στο κομμάτι που αφορά στην παιδεία και στην εκπαίδευση που έχουν καταντήσει τα παιδιά, χαμός γίνεται στα σχολεία. Να πούν όχι σε επίπεδο κοινωνικό σε πολλά πράγματα τα οποία έχουν επιφέρει νεωτερισμού στην ελληνική κοινωνία και έχει χαθεί εκείνο που λέμε κάποιες αρχές και αξίες. Πού είναι αυτοί όλοι, δεν ξέρω. Δηλαδή, συνεχώς αυτό που βλέπουμε είναι προσωπικότητες να είναι ή τραγουδιστές θα είναι, ή μόδιστροι, ή τηλεκριτική του Fame Story, ή κριτική ποδοσφαιρικών αγώνων. Πού να καταλάβω. Δηλαδή, δεν βγάζει αυτή η χώρα διανοούμενους σωστούς. Πού είναι οι πανεπιστημιακοί. Δηλαδή κανένας πανεπιστημιακός που να βγαίνει και να τα χώνει δηλαδή όπως πρέπει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ πάντως σηκώνω τα χέρια ψηλά, δεν ξέρω. Βασίλη, χθες αυτό που συνέβη χθες με τον πιλότο που σκοτώθηκε σε εκπαιδευτική πτήση, τη στιγμή που τον βλέπαν τα παιδιά του και η γυναίκα του από κάτω, και τώρα μας λένε ότι απλά ξεκόλλησε το φτερό. Πώς είναι δυνατόν δηλαδή? Δηλαδή τι θα γίνει άμα γίνει πόλεμος, όταν σκοτώνονται οι πιλότοι μας εν καιρό ειρήνης σε εκπαιδευτικές πτήσεις? Δηλαδή, ποιος είναι υπεύθυνος για το θάνατο αυτού του ανθρώπου? Πάλι δεν είναι κανένας υπεύθυνος. Ποιος είναι ένας υπεύθυνος, δεν υπάρχει? Όπως και το καλοκαίρι με τους πιλότους στην Κάριστο, ήταν ο λάθος χειρισμός του για το Καναντέρ που χτύπησε ο πλωτήρας. Δηλαδή δεν υπάρχει κάτι άλλο να κοιτάξουμε, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή φταίνε τα αεροπλάνα, δηλαδή. Ναι, κάθε φορά φταίνε τα αεροπλάνα και οι πιλότοι που ενώ είναι οι καλύτεροι στο ΝΑΤΟ και κυρίως τα πολεμικά αεροπλάνα, μετά είναι και κάνουν και τα σοβαρότερα λάθη αυτοί. Παθαίνουν βέρτικο, όπως είχε πάθει και ο Μπαρταδόρος που μας είπαν ότι ο πιο έμπειρος πιλότος. Ναι, ενώ είναι οι καλύτερες αερομαχίες στο ΝΑΤΟ και μπορούν να διδάξουν και τους Αμερικάνους και τους Ρώσους, μετά κάνουν και τα σοβαρότερα λάθη την ίδια στιγμή. Δεν φταίει τίποτα άλλο, ποτέ όμως. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να κάνουμε τα παλικάρια μας. Δεν φταίει ότι πετάνε πραγματικά σε κάποιες περιπτώσεις, όχι πάντοτε, γιατί έχουμε και αξιόλογα οπλικά συστήματα. Δεν φταίει όμως ότι σε κάποιες περιπτώσεις πετάνε με πολύ παλιά αεροπλάνα ή ελικόπτερα. Δεν φταίει ότι υπάρχει πρόβλημα σε κάποιες περιπτώσεις και με τις εξόδους, δηλαδή χρειάζεται περισσότερο προσωπικό ή περισσότερα πληρώματα. Δεν μπορεί κάποιος να σου κάνει εξόδους συνέχεια για να σβήσει μια φωτιά με ένα Καναντέρ του 70 και του 80. Τη μία έξοδο πίσω από την άλλη και με ένα αεροπλάνο που κάνει βουτιά σε χαράδρες ενώ είναι βαρύ, ας πούμε. Και εκεί θα μπορούσε να πάει ένα ελικόπτερο ή κάποιο άλλο μέσο που να μπορεί να ελιχθεί. Δηλαδή το Καναντέρ έχει αποτελεσματικότητα, αλλά δεν μπορεί να μπει στη χαράδρα όπως θα μπει το Apache, ας πούμε. Παράδειγμα τώρα λέω εγώ. Ή το TAV-2 Μπάκι, αυτό που ήταν ο χειριστής. Είχαν θέματα, είχαν σκοπό και έχει ξεκινήσει να τα αλλάξουν με τα TAV-6. Έχουν παρουσιάσει προβλήματα λόγω παλαιότητας. Οκ. Και άλλα πολλά θέματα. Επίσης, το περιστατικό στη Θεσσαλονίκη με τον 32χρονο αστυνομικό, το συγκλονιστικό που έγινε τα ξημερώματα με τον Νορβηγό. Υπάρχει πρόβλημα στην ελληνική αστυνομία εκπαιδεύσεως. Υπάρχει πρόβλημα εκπαιδεύσεως γενικότερα. Δηλαδή, πέρα του ότι αντιμετωπίζαν πρόβλημα αστυνομικοί τόσα χρόνια και αγοράζουν με δικά τους λεφτά σφαίρες και άλλα πράγματα, και πιο έντονο ήταν τα προηγούμενα χρόνια, δεν εκπαιδεύονται σε καταστάσεις συγκεκριμένες πόσα σχολεία περνάνε οι αστυνομικοί να μάθουν αυτοάμυνα απέναντι σε μαχαίρι. Ας μου απαντήσει κάποιος, είναι αστυνομικός. Πόσα σχολεία κι αν περνάνε σχολεία, οι απλοί αστυνομικοί που κάνουν περιπολίες, όχι η ΕΚΑΜ, ας πούμε, η ειδική κατασταλτική εντρομοκρατική μονάδα, οι υπόλοιποι. Πόσα σχολεία πολεμικών τεχνών και αυτοάμυνας περνάνε για να μπορούν να ανταπεξέλθουν σε απειλή με μαχαίρι. Αν μου πει κάποιος αν περνάνε τέτοια σχολεία, δεν νομίζω. Ένα παράδειγμα τώρα. Γενικότερα πάσχει αυτό το κράτος, μην πάμε μετά στο χώρο της υγείας. Σήκωσα ένα βίντεο πριν καμιά εβδομάδα, το είχε αναδείξει ο Δαμιανίδης από το Focus, με ένα γιατρό στην Ιγρήτα και πόσες περιπτώσεις είχαμε και στο Βόλο εδώ με πέρυσι μια γυναίκα που τραυματίστηκε σε αγροτικές εργασίες της Αγορά και τη βάλανε σε ένα αγροτικό να την κατεβάσουν στο κέντρο υγείας, να την ανεβάσουν στο κέντρο υγείας, μετά να τη φέρουν στο νοσοκομείο του Βόλου με ιδιωτικά αυτοκίνητα.
Χρόνια αυτά τα προβλήματα. Μετά τα καλοκαίρια στα κέντρα υγείας στα νησιά που δεν έχουν οδηγούς στα στενοφόρα, δεν έχουν πληρώματα μάλλον. Πόσα χρόνια αυτά. Αλλάζουν οι κυβερνήσεις και ξανά τα ίδια. Και ξανά τα ίδια. Και ξανά τα ίδια. Τι να συζητήσουμε δηλαδή τώρα. Βασίλη, τις προηγούμενες 2 εβδομάδες είχαμε 3 θανάτους. Του Χένρι Κίσιγκερ, που ήταν πίσω από ό,τι συνέβη στην Κύπρο, και όχι μόνο. Του Wolfgang Schäuble, που ήταν ο αρχιτέκτονας των εθνοκτόνων μνημονίων της Ελλάδος το 2010, και του Ζακ Ντελόρ, τα περίφημα πακέτα Ντελόρ. Λοιπόν, δεν τυχαία αυτοί οι 3 θάνατοι και ο χρόνος που συνέβησαν και μαζί και οι 3. Κάθε να μας δείξει ο Θεός από πάνω. Η Ελλάδα μπήκε στα μνημόνια του 2010 και έχει τεράστιες ελλείψεις έκτοτε σε υγεία, παιδεία, στρατό, αστυνομία. Τεράστιες ελλείψεις. Γιατί? Για να σωθούν, όπως είπε ο Μπαράκ Ομπάμα, ο πρόεδρος της Αμερικής, οι γερμανικές και οι γαλλικές τράπεζες από τα τοξικά ομόλογα που είχαν φορτωθεί. Τα οποία φορτώθηκαν σε ελληνικές τράπεζες και ένα ιδιωτικό χρέος κατόπιν έγινε δημόσιο και πλάκωσε τον ένα πολίτη. Μπήκαμε με 120% επί το ΑΕΠ χρέος και προχθές η USB, η τράπεζα, η UBS, αυτή η ελβετική τράπεζα, έβγαλε μια μελέτη που είπε ότι το χρέος Ελλάδος έχει φτάσει 360%. Λοιπόν, για ποιο λόγο μας βάλαν στα μνημόνια οι κύριοι πολιτικοί, όταν πλέον το χρέος έχει τριπλασιαστεί, έχουν γίνει χιλιάδες αυτοκτονίες ανθρώπων που έπεσαν στην ανέχεια, έχουν χάσει χιλιάδες άνθρωποι τα σπίτια τους, άνθρωποι που έχουν και παιδιά με ειδικές ανάγκες. Λοιπόν, έχει καταστραφεί όλη η δομή του κράτους, αφού αναγκαστήκαμε και κάναμε τρομερές οικονομίες. Λοιπόν, τι συμβαίνει, Βασίλη, τώρα? Και τώρα πέφτουν τα εκπαιδευτικά αεροπλάνα, έτσι, πάντα φτερά. Τι γίνεται, Βασίλη? Δεν υπάρχει υπεύθυνος για όλο αυτό? Εμένα ναι, σωστά μιλάς. Είναι αποτυπώσεις στην πραγματικότητα. Εγώ προσωπικά πάντως δεν έχει σχέση με το δικό σχολιασμό. Δεν μου αρέσει ούτε να γενικεύω, ούτε να λέω πράγματα τα οποία δεν ισχύουν, ούτε να τα παρουσιάζω όλα μαύρα. Αλλά δυστυχώς υπάρχουν πράγματα τα οποία καταδεικνύουν ότι βαδίζουμε σε μια κατάσταση πολύ περίεργη. Δεν υφίσταται αυτό που λέμε πραγματικά κράτος. Έχει πολύ μεγάλα δομικά προβλήματα. Και επίσης μιλήσαμε για υγεία, παιδεία. Υπάρχουν φοβερά προβλήματα που έχουν να κάνουν γενικότερα με τον πολιτισμό μας, με την παιδεία έχουν να κάνουν, με το γεγονός ότι έχουμε απομακρυνθεί από την κλασική παιδεία, από την ελληνική γλώσσα, από την ελληνική ιστορία και κυρίως στο κομμάτι της εκπαίδευσης. Απορώ δηλαδή οι γενιές που έρχονται τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή στη Βουλή τώρα, στη Βουλή και οι υπουργοί λένε, οι δείκτες και ο Economist που είπε ότι είμαστε μια χώρα επιτυχημένη οικονομικά, στην κοινωνία του μεταξύ υπάρχουν πάρα πολλά οικονομικά προβλήματα και ο μικρομεσαίος δεν μπορεί να τα απεξέλθει, ενώ την ίδια ώρα θερίζουν τα ναρκωτικά, το δημογραφικό, η υπογεννητικότητα, οι εκτρώσεις, η εγκληματικότητα. Υπήρχαν αυτά στο παρελθόν στην Ελλάδα? Όχι. Άρα κάτι φταίει. Τέλος πάντων, λοιπόν, Θανό, να κλείσουμε σιγά σιγά και ο καθένας σας κρίνει και θα εκτιμήσει. Τι να πω. Κάποιοι θα διαφωνήσουν, αλλά προσπαθούμε να μιλάμε με στοιχεία. Υπάρχουν 2 λέξεις, Βασίλη, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, λέξεις κλειδιά. Η μία λέξη είναι λέξη σεβασμός. Δεν υπάρχει σεβασμός. Έχει χαθεί η έννοια του σεβασμού. Δεν σέβεται κανένας κανέναν. Δεν σεβόμαστε τον συνάνθρωπό μας, δηλαδή. Λοιπόν, αυτή είναι μια λέξη που πρέπει να τη διδαχθούν από μικρά τα παιδιά, από το δημοτικό, από τα νήπια. Πρέπει να διδάσκονται τη λέξη σεβασμός. Και από πιο μικρά, από τους γονείς τους. Δεν έρθουν στα χέρια των εκπαιδευτικών. Των οποίων το εκπαιδευτικό τα χέρια πλέον είναι πολύ δεμένα, οφείλω να ομολογήσω, καθώς δεν μπορείς να πεις τίποτα στο παιδί. Βρίσκεσαι κατευθείαν κατηγορούμενος.
όταν προσπαθείς να νομοθετήσεις το παιδί. Μπορεί να βρεθείς κατευθείαν κατηγορούμενος. Έτσι απλά. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχει και η λέξη απάθεια. Απάθεια. Δυστυχώς οι περισσότεροι έχουμε φτάσει σε σημείο να είμαστε απαθείς σε ό,τι συμβαίνει γύρω μας. Αλλά, όπως έλεγε ένας πολύ σοφός φίλος μου, ο οποίος έχει φύγει από τη ζωή, όταν ξεσπάσει η φωτιά και καίει το σπίτι του γείτονα, δεν ξέρεις που θα φυσήξει ο άνεμος. Και αν μετά θα έρθει στο δικό σου το σπίτι η φωτιά. Και η φωτιά έχει ανάψει την πατρίδα μας, Βασίλη. Και κανένας να μην νιώθει ότι είναι βολεμένος. Κανένας δεν είναι βολεμένος σε αυτά που έρχονται. Αυτά που έρχονται είναι πέρα από κάθε φαντασία και ίσως τα έχουμε δει μόνο σε ταινίες του Hollywood αυτά που έρχονται. Δεν τα έχουμε δει σε πραγματική ζωή μας. Τουλάχιστον εμείς εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε, Θάνο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά εύχομαι. Και μακάρι το 24 να μην έχει αυτά που έχει το 23 και να είναι πολύ καλύτερο και να έρθει η ελπίδα και να έρθουν γεγονότα και να μην είναι άσχημες οι ειδήσεις. Εγώ θα πω, Βασίλη, να έχουμε πίστη, να προσευχόμαστε, να έχουμε αληθινή μετάνοια, δηλαδή να αλλάξουμε τρόπο σκέψης. Αυτό σημαίνει μετανοώ. Αλλάζω νόηση δηλαδή, αλλάζω το νου μου. Να αλλάξουμε τρόπο σκέψης και να προσπαθήσουμε να είμαστε κοντά στο Χριστό, κοντά στο Θεό, να είμαστε κοντά στο Θεό. Δηλαδή, θα χρειαστούμε τη βοήθεια του Θεού σε αυτά που έρχονται, Βασίλη. Και να σιγά, Θάνο. Πρέπει να είμαστε το δυνατόν περισσότερο ταπεινοί. Να είμαστε ταπεινοί, να προσπαθήσουμε να φτάσουμε αυτούς τους Άγιους ασκητές στην ταπεινότητα. Είναι πολύ σημαντικό για αυτό που έρχεται. Πρέπει να προσευχηθούν όλοι. Πρέπει όλοι να έχουμε αγάπη για τον συνάνθρωπο, για τον αδύναμο, για τον αδικημένο. Να έχουμε αγάπη για αυτούς τους ανθρώπους. Έμπρακτη αγάπη. Εδώ στο Βόλο εμείς περάσαμε τόσα. Ξέρεις ότι στο Βόλο υπάρχουν πολλοί άστεγοι ακόμη. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι δεν έχουν ζέστη αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Νοιαστήκαμε εμείς για αυτούς τους ανθρώπους. Θα μπορούσαμε να είμαστε στη θέση του. Θα μπορούσε να έχει πλημμύρα, να έχει πλακώσει το δικό μας το σπίτι. Νοιαστήκαμε για αυτούς τους ανθρώπους εδώ στο Βόλο. Καταλάβαμε τι έγινε στο Βόλο. Αυτό το ερώτημα θέλω να θέσω στους αδερφούς, στους συνανθρώπους. Πολύ σημαντικό για αυτά που έρχονται. Μάλιστα, Θάνο. Να είσαι καλά, καλό ξημέρωμα, χρόνια πολλά και θα είμαστε σε επικοινωνία. Καλό βράδυ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ήταν ο φίλος ο Θάνος Αναστασίου. Κρίνετε και εκτιμήστε. Κρατήστε ό,τι θέλετε, συμφωνήστε, διαφωνήστε. Έχουμε το δικαίωμα να το κάνουμε όλοι μας. Και νομίζω όμως ότι θίξαμε σοβαρά θέματα της πραγματικότητας και της κοινωνίας. Τώρα από εκεί και πέρα θα δείξει. Μακάρι το 24 να είναι καλύτερο. Λοιπόν, θα ολοκληρώσουμε. Ανανεώνουμε διαδικτυακό ραντεβού. Να είστε καλά, φίλες και φίλοι. Ευχαριστώ πολύ όλους σας. Σχεδόν 2.000 άτομα και απόψε το βράδυ. Παρά και το χαλαρό των ημερών λόγω των εορτών. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Με τιμά ιδιαίτερα. Και μην πιστεύετε κανέναν, ούτε εμένα, ούτε τους καλεσμένους μου. Κρατήστε εσείς ό,τι νομίζετε σημαντικό. Πιστέψτε αφού ερευνήσετε, νομίζω. Εκείνη η ουσία να υπάρχουν στοιχεία για να κρατήσεις, να υιοθετήσεις, να πιστέψεις κάτι. Δεν υπάρχει. Το πιστεύω μόνο για την πίστη, όπως λέμε. Μπορεί να είναι ως μια εσωτερική ανάγκη. Από εκεί και πέρα, για οποιοδήποτε θέμα, πρέπει να υπάρχουν στοιχεία για να μπορέσει να υιοθετήσεις το ναι ή το όχι. Αλλιώς δεν έχει νόημα. Λοιπόν, να είστε καλά, τα ξαναλέμε. Καλό ξημέρωμα σε όλους.